παιδιά, τι κάνετε, εύχομαι να είστε καλά, Αντώνης εδώ και σήμερα πάμε να σας κάνω ένα jumbo haul, μικρούλι θα είναι. Λοιπόν, πήγαμε στα jumbo, εγώ με τον αδελφό μου και τον πατέρα μου, για να πάρουμε κάποια και απαραίτητα και μη απαραίτητα πράγματα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τι πήρα. Μισό λεπτό σας δείχνω τη τσάντα. Πήραμε όλα αυτήν εδώ τη τσάντα. Μικρή είναι. Μικρή, εντάξει. Δεν ήταν όλα απαραίτητα που πήραμε, αλλά είναι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πήραμε ένα κουτί χαρτοπετσέτες, ένα, 2, 3, 4, πήραμε 4 φακέλους για 2 για μένα, ένα για τα αγγλικά μου και ένα για το σχολείο, γιατί χθες ξέχασα να πάρω, και ένα για τον αδελφό μου για τις ζωγραφιές του και ένα για να τον έχω άμα μου χαλάσει κάποιος ή άμα χρειαστώ κάποιον. Λοιπόν, έπειτα πήραμε, δεν έχει πολύ καλό ποτυπό εδώ που είναι, αλλά τώρα τι να κάνω. Λοιπόν, μετά πήραμε ένα κουτί καλαμάκια, γιατί ήταν πολλά οικονομικά και συμφέρει από τον τζάκο, γιατί εδώ στο σούπερ μάρκετ δεν έχει, τα πιο πολλά είναι χάρτινα. Δεν βάζω πιο πολλά τέτοια και τα χάρτινα με νευριάζουν, δεν μπορούμε να πιούμε. Λοιπόν, έπειτα πήραμε κεράκια, γιατί η μαμά μου έχει γενέθλια και θέλουμε να της κάνουμε έκπληξη. Αυτό εδώ, κομφετί. Πήραμε ένα και ένα, 2. Πήραμε ένα κεράκι με γεύση lime, πολύ ωραίο. Τις πήραμε αυτό εδώ, δώρο στο μάτι που λέει I love you best mom. Πήρα αυτήν εδώ την κασετίνα για τα αγγλικά μου, για να μην κάθομαι να ψάχνω να παίρνω την άλλη μία, ώστε να μην τη ξεχάμε τα αυτά την. Μετά πήραμε μπαλόνια κι άλλα. Αυτό εδώ που μας το έδωσαν στο ταμείο έχει τις κοπέδες πίσω. Θα τις χρειαστώ γιατί δεν τις θυμάμαι όλες. Πήρε ένα τάμπλετ θα δεχτώς μου. Μισό θα δω ποιο έτυχε. Το secret. Νικόλα, έτυχε στο secret. Yes. Ποιο είπες, ποιο είναι? Λοιπόν, πήραμε μετά κι άλλο ένα κεράκι αρωματικά. Έπειτα πήραμε αυτό εδώ και το κάλυμα. Μετά πήραμε κι άλλο ένα κεράκι. Πήραμε μία παγωθήκη, γιατί ίσως σπίτι μου το φορτώνουμε παγάκια, δεν ξέρω πώς εξαφανίζονται. Να μου πεις την αλήθεια, άμα βάζει 7 ο καθένας είμαστε 4, άλλους έχουμε εντάξει 5. Βάζουμε 3 ο καθένας, 7, 10, 21, αυτό έχει, δεν λέει πόσα έχει, μισό λεπτό να δω.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 επί 2 έχει 16. Άρα θέλουμε τουλάχιστον μια μισή παγωθήκη την ημέρα ο καθένας και οι τρεις. Έπειτα πήραμε τα ιράπ, νομίζω λέγονται αυτά. Δεματικά λέει ότι λέγονται. Τα ιράπ νομίζω λέγονται, τέλος πάντων. Πήρε και αυτό εδώ ο αδερφός μου, ένα Playmobil. Και κάτι μας είχε χαλάσει και νομίζω ήταν απαραίτητο αυτό. Λοιπόν, έναν κάδο τουαλέτας. Νομίζω ήταν το μόνο απαραίτητο που πήραμε. Βασικά μόνο γι' αυτό πήγαμε και φύγαμε μια τσάντα πράγματα. Πάντα έτσι γίνεται. Τέλος πάντων. Αυτά. Οι πετσέτες. Δεν θυμάμαι αν σας έδειξα. Και πρόσφατα πήρε και ο αδελφός μου ένα λαμπούμπου Stitch και έτυχε το strawberry. Και θα το κάνει ανταλλαγή με μια φίλη του που έτυχε το pizza γιατί αυτό είναι κοριτζίστικο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και τα λέμε.